Αυτό στο βάθος είναι το περίφημο Torres del Paine, το πιο δημοφιλές εθνικό πάρκο ολόκληρης της Παταγωνίας. Σήμερα φτιάχνουμε εμπανάδες. Είναι ίσως το πιο εμβληματικό φαγητό όλης της Λατινικής Αμερικής, γιατί φτιάχνονται με άπειρους τρόπους. Εγώ αυτή τη στιγμή φτιάχνω εμπανάδες καπρέζε, οι οποίες έχουν μοτσαρέλα, ντομάτα και βασιλικό, με έτοιμα πιτάκια εννοείται, εντάξει θα φτιάξουμε και τη ζύμη, η οποία όπως μαθαίνω από Αργεντίνους φίλους είναι πολύ δύσκολο να την πετύχεις. Την πήραμε έτοιμη, δεν πειράζει, μια χαρά. Τη γεμίζουμε με ό,τι θέλουμε και μετά το τηγανίζουμε. Και τηγανίζονται στο τσακμπαμ, πολύ γρήγορα. Την ιδέα μας την έδωσε η Βούλα, η οποία έφτιαξε και αυτή εμπανάδες προχθές και ενθουσιαστήκαμε και είπαμε να κάνουμε κι εμείς. Και είναι τελικά τόσο απλό που λέμε να το εντάξουμε στη καθημερινή διατροφή μας όποτε βρίσκουμε τα απαραίτητα υλικά. Αυτά εδώ είναι τα πιτάκια. Εδώ είναι δύο έτοιμα, εδώ είναι δύο που ετοιμάζονται, εδώ είναι ένα που θα ετοιμαστεί σε λίγο και αυτά είναι τα υλικά, μοτσαρέλα, ντομάτα και βασιλικός. Και τώρα κάτι στα αγγλικά. I would like to dedicate this to my good friend Amrita, with whom I had the pleasure of cooking several momos, and she's the one who taught me how to make these. Thank you, Amrita. I will make these for you one day. Εντάξει, τα καταφέραμε, βρήκαμε θέση στο καράβι και για τη μοτοσικλέτα και για το βανάκι. Αυτό εδώ είναι το καράβι. Μικρό, η αλήθεια είναι, απορώ που είναι και οι θέσεις. Προφανώς είναι εκεί στη δεξιά μπάντα κάτω από τη γέφυρα, γιατί υποτίθεται ότι εκεί θα τρώμε. Τέλος πάντων, προφανώς υπάρχουν οι χώροι αυτοί. Και θα ταξιδεύουμε εδώ ανάμεσα στα φιόρδ της Παταγωνίας. Άντε επιτέλους να πάμε λίγο βόρεια, γιατί εδώ πέρα έχουμε παγώσει, έχει και αέρα. Αυτός ο καιρός είναι ταλαιπωρία σκέτη. Έριξε και φρέσκο χιονάκι όπως φαίνεται. Καταλαβαίνετε λοιπόν τι κρύα αντιμετωπίζουμε. Κοιτάξτε, εδώ είναι ένας λαβύρινθος από φιόρδ και περνάμε ανάμεσα με το καράβι. Να και ο Κακτάκης, να και ο Δον Ρούφος. Βλέπετε, έχω κάνει κατάσταση εδώ πέρα, έχω βάλει το Starlink στην οροφή. Έχω βάλει καλώδιο ρεύματος από το καράβι πρώτη φορά. Και έτσι έχουμε μέσα τη σόπα μας, θερμαινόμενη καμπίνα με ρεύμα, ίντερνετ, τα πάντα έχουμε. Πρέπει να είμαστε από τους πιο άνετους εδώ πέρα. Ο χώρος διαμονής του πλοίου είναι έτσι στενός, μοιάζει με λεωφορείο και οι περισσότεροι εδώ κάθονται και κοιμούνται 2 μέρες σε αυτά τα καθίσματα. Δεν υπάρχουν καμπίνες στο πλοίο. Ευτυχώς επιτρέπεται να μείνουμε στο βανάκι, οπότε εμείς εκεί κοιμόμαστε και είμαστε πολύ πιο άνετα. Είμαστε στο τραπεζαρίο του πλοίου. Εδώ ερχόμαστε 3 φορές τη μέρα. Τρώμε πρωινό, μεσημεριανό και βραδινό. Δεν μαγειρεύω, δεν πλένω. Δεν κάνω τίποτα. Είναι τέλεια, κάνουμε διακοπές. Αυτά. Τι τρώμε τώρα, τι είναι αυτά, Λοιπόν, τι έχει σήμερα στο μενού? Σήμερα έχει πουρέ που είναι πάρα πολύ νόστιμος.
Ένα κρεατάκι αδιευκρίνιστο αλλά νόστιμο. Μία σούπα συνήθως κάνουμε καλαμπόκι είναι. Ένα γλυκό σοκολάτα φαίνεται. Ο Ηλίας παίρνει το vegetarian. Γενικά μας ταΐζουν πάρα πολύ καλά, δεν έχουμε κανένα παράπονο και είναι όλο μέσα στη τιμή του εισιτηρίου. Έχουμε και ωραία θέα δίπλα στο παράθυρο. Βλέπουμε τα fjord, είναι πάρα πολύ τίμια όλα. Βέβαια. Είναι ο μοναδικός τρόπος να εξερευνήσει κανείς τα φιόρδ της Παταγωνίας. Εδώ ούτε δρόμοι υπάρχουν, δεν μπορείς να έρθεις με άλλον τρόπο. Είναι πολύ ωραία πάντως. Σ' άρεσε? Ναι, εγώ είμαι πολύ ευχαριστημένη που το κάναμε αυτό. Ευχαριστούμε τη Kelly Duffin με τον τρόπο. Μέχρι και οι τουαλέτες καλοριφέρ έχουνε. Δεν παίζεις με αυτά τα πράγματα στην Παταγωνία, αλλά κοιτάξτε θέα από το Φινιστρίνι, Φανταστείτε ότι αυτά τα μέρη είναι σχεδόν άβατα, έτσι. Δεν υπάρχουν δρόμοι, δεν μπορεί να έρθει κάποιος εδώ. Σχεδόν και με τα πόδια αδύνατον είναι, γιατί βρίσκονται σε νησάκια ανάμεσα στα φιόρδα αυτά τα τοπία. Οπότε αυτή η διαδρομή με το καράβι μας δίνει τη δυνατότητα να δούμε αυτά τα κατά τα άλλα προσπέλαστα μέρη. Παντού καταράκτες έχει. Όπως καταλαβαίνετε, σε αυτή τη διαδρομή ο πηδαλιούχος έχει πολλή δουλειά. Δεν μπορεί να βάζει απλά τον αυτόματο πιλότο και να επιβλέπει. Κοιτάξτε εδώ, θέλει να μανουβράρει συνέχεια το πλοίο ανάμεσα στα φιόρδ, σε αυτόν εδώ τον λαβύρινθο. Μετά από μια μισή μέρα πορεία κάναμε την πρώτη μας στάση εδώ στο Puerto Edén, ένα μικρό οικισμό σε ένα νησάκι στον οποίο μόνο δια θαλάσσης μπορεί να φτάσει κανείς. Βλέπετε, αυτοί οι άνθρωποι εξαρτώνται από τις προμήθειες που τους φέρνει το ferry boat και πολλές βέβαια τις φορτώνουν σε βαρκάκια για να τις πάνε σε ακόμα πιο απομακρυσμένες φάρμες όπου ζουν άνθρωποι σε άλλα νησάκια. Αυτό είναι το ναυάγιο του ελληνικού πλοίου Καπιτάν Λεωνίδας. Προσάραξε εδώ, στη μέση των Χιλιανών Φιόρδ, το 1968, όταν μετέφερε ζάχαρη από το Σάντος της Βραζιλίας στο Βαλπαραΐσο της Χιλής. Πρόκειται για πλοίο που είχε ναυπηγηθεί στο Μπρέμεν της Γερμανίας το 1937. Όταν το είδα προσαραγμένο στη μέση του φιόρδ, αλλά όχι βυθισμένο, απόρρισα πώς γίνεται αυτό. Όταν μελέτησα τους ναυτικούς χάρτες, όπως υποψιαζόμουν, διαπίστωσα ότι υπάρχουν αβαθοί σε αυτό το σημείο. Ουσιαστικά το πλοίο έχει προσαράξει στην κορυφή ενός υποβρύχιου βουνού που ονομάζεται Μπάχο Κοτοπαξί. Λέγεται πως ο καπετάνιος προσπάθησε να το βυθίσει για να πληρώσει η ασφαλιστική εταιρεία. Έτσι λέγεται, τώρα εγώ δεν είδα τίποτα. Μετά από 59 ώρες στο πλοίο, φτάσαμε από το Puerto Natales στο Puerto Yungay. Εγώ προσωπικά πέρασα πάρα πολύ ωραία, γιατί ήταν
2,5 μέρες. Δεν έκανα απολύτως τίποτα. Άλλοι με φροντίζανε. Είχε ζέστη. Ο Ηλίας έφτιαξε ένα φανταστικό κουκούν. Σαν άλλος πρωτόγονος έφτιαξε τη σπηλιά του. Είχαμε ζέστη, είχαμε wifi, είχαμε ρεύματα, είχαμε όλα. Τρώγαμε, το φαΐ ήταν τέλειο, εξαιρετικό. Τι να πω, θα το έκανα κάθε μέρα, πολύ ωραία ήταν. Θες να ξαναπάμε κάτω νότια? Η αλήθεια είναι ότι θέλω, γιατί έχει πάρα πολύ κρύο νότια. Πάρα πολύ κρύο, είμαι και άρρωστη και εντάξει, είναι λίγο ζόρικα τα πράγματα. Είναι. Αλλά εντάξει, και τώρα θα βρέχει και πάμε βόρεια. Και όπως βλέπετε είναι πάρα πολύ ωραία. Πρώτα κάνουμε μια παράκαμψη για να επισκεφτούμε τη Villa O'Higgins, που είναι το νοτιότερο άκρο της Carretera Austral, αυτού του περίφημου δρόμου, αυτού εδώ που βλέπετε δηλαδή, ο οποίος ειδικά σε αυτό το κομμάτι για τη Villa O'Higgins ολοκληρώθηκε το 2000 μόλις. Αυτό ήταν και το τελευταίο κομμάτι που ολοκληρώθηκε, πέρα από κάποιες διακλαδώσεις. Και αυτό το κομμάτι ουσιαστικά είναι που συνέδεσε αυτές τις απομονωμένες έως τότε εκτάσεις της Χιλής με την υπόλοιπη χώρα. Γιατί μέχρι τότε δεν είχαν οδική πρόσβαση. Έπρεπε να μετακινούνται αναγκαστικά μέσω Αργεντινής. Αυτοί οι λίγοι άνθρωποι που ζουν εδώ. Έτσι 100 χιλιόμετρα είναι αυτό εδώ το Villa O'Higgins. Θα πάμε έτσι να κάνουμε μια βόλτα, να δούμε το νοτιότερο αυτό άκρο της Carretera Austral και ύστερα θα επιστρέψουμε προς το βορρά σιγά σιγά. Να και η Villa O'Higgins, φτάσαμε. Ο τελευταίος οικισμός στη Carretera Austral. Όπου οι άνθρωποι ζουν πραγματικά στη μέση του πουθενά. Αποκομμένοι. Φανταστείτε πως ήταν πριν χτιστεί η Carretera Austral, πριν το 2000. Για να καταλάβετε πόσο αποκομμένη είναι η Villa O'Higgins, κοιτάξτε εδώ τις κεραίες. Η μόνη επικοινωνία με τον υπόλοιπο κόσμο είναι μέσω δορυφόρων. Εδώ στα δεξιά μας υπάρχει και ένας μικρός αεροδιάδρομος. Κοιτάξτε εδώ πως φαίνεται η διαφορά στο χρώμα του νερού. Το ποτάμι φέρνει λάσπη, οπότε είναι καφέ, ενώ η λίμνη που έχει πιο καθαρό νερό είναι γαλάζια. Αυτή είναι η Λάγο O'Higgins. Έχουμε φτάσει στο νοτιότερο σημείο της Carretera Austral, όπως λέει και η πινακίδα. Τα καταφέραμε. Από εδώ τώρα για μας θα είναι η αρχή της Carretera Austral. Έχουμε μπροστά μας 1247 χιλιόμετρα μέχρι το Puerto Montt, που είναι η αρχή, το τέλος πάντων για μας του δρόμου αυτού. Έγινε αυτό που φοβόμουν τόσο καιρό με τα κρύα. Σταμάτησε να λειτουργεί το αερόθερμό μας και με τέτοια παγωνιά αυτό δεν είναι εύκολο. Τώρα προσπαθώ να το ξεκαπνίσω, γιατί προφανώς αυτό είναι το πρόβλημα. Το δουλεύαμε 24 ώρα ολόκληρα τις τελευταίες μέρες, αλλά αυτά όταν δουλεύουν στο ρελαντί, ας πούμε, καπνίζουν μέσα, δηλαδή γεμίζει κάπνα ο θάλαμός τους. Βλέπετε τώρα τι βγάζει. Ας ελπίσουμε να λειτουργήσει, γιατί είναι απαραίτητο το αερόθερμο εδώ. Για να καταλάβετε γιατί κρύο μιλάμε, κοιτάξτε πώς είναι ντυμένη η Αγγελική. Κρυώνω! Κρυώνω! Τα καταφέραμε. Το αερόθερμό μας είναι και πάλι σε λειτουργία. Εκτός από το ξεκάπνισμα,
επειδή το δουλεύαμε ακόμα και εν κινήσει όταν το αυτοκίνητο το οδηγούσαμε, το πρόβλημα που δημιουργείται είναι ότι η σωλήνα αυτή της εξάτμισης, η οποία είναι μακριά, δεν είναι μόνο εδώ, πάει από κάτω, κρυώνει επειδή το αυτοκίνητο κινείται. Οπότε μαζεύονται υδρατμοί και σε ένα σημείο που η εξάτμιση κάνει μία κούρμπα και πηγαίνει λίγο πιο χαμηλά, παρόλο που ήταν ελάχιστη, εκεί είχε μαζέψει νερό, υδρατμούς ουσιαστικά. Οπότε έπρεπε να αποσυνδέσω εδώ την εξάτμιση. Άδειασα αυτούς τους υδρατμούς, το νερό ουσιαστικά που είχε βγει, γιατί δεν μπορούσε να λειτουργήσει η εξάτμιση, εκτός του ξεκαπνίσματος που είχαμε θέμα μπροστά. Τέλος πάντων, τώρα λειτουργεί και πάλι και επιτέλους δεν θα παγώσουμε, γιατί χθες ήταν μια δύσκολη νύχτα. Την περάσαμε κουλουριασμένοι και αγκαλιασμένοι σφιχτά όλο το βράδυ. Τώρα και πάλι το αερόθερμο μας λειτουργεί. Έχουμε φτάσει στη Καλέτα Τορτέλ, ένα μικρό χωριό εδώ στη Νότια Παταγωνία, το οποίο βασίζεται στην υλοτομία και έτσι είναι αρκετά πλούσιο, και έχουν τόσο πολύ ξύλο που έχουν φτιάξει μια ολόκληρη πασαρέλα που πάει γύρω από το φιόρδ, εκεί πίσω, στο οποίο μπορεί να περπατήσει κανείς. Και ήρθαμε για να δούμε το χωριό και την πασαρέλα, αλλά βρέχει. Η βροχή, εντάξει, δεν σταματάει με τίποτα εδώ. Ναι, η βροχή δεν σταματάει. Ουσιαστικά τώρα περπατάμε πάνω από τη θάλασσα, σε αυτή τη ξύλινη πασαρέλα. Έχει και υπαίθριο γυμναστήριο. Προσπαθώ να ζεσταθώ. Α, μπορεί γι' αυτό να το έχουν εδώ, για να ζεσταίνεσαι. Μάλλον, ναι. Και κάνεις δουλειά, έτσι. Άδειασα τα παλιά υγρά, το αντιψυκτικό, και το ξέπλυνα με το λάστιχο. Επιτέλους ο Θεός μας λυπήθηκε και σταμάτησε η βροχή, οπότε μπορώ λίγο να δουλέψω, να κάνω αυτά που έπρεπε να κάνουμε. Ξέπλυνα το ψυγείο του καλοριφέρ και τις σωληνώσεις με νερό, με το λάστιχο. Έβγαλε μαυρίλα. Και προσπαθώ να κάνω μια καλή εξαέρωση, γιατί πολύ πιθανό να είχε και αέρα πριν εγκλωβισμένο εκεί. Φαίνεται να κατεβαίνει τώρα ζεστό αντιψυκτικό στο ψυγείο του καλοριφέρ. Για να δούμε. Καλά, αυτή εδώ η ράμπα μας έχει σώσει. Τα έχει βγάλει τα λεφτά της. Επιτέλους έβγαλε λιακάδα. Και κοιτάξτε εδώ πόσο όμορφο είναι το τοπίο στην Καρετέρα Αουστράλ. Τώρα οδηγούμε δίπλα στην όχθη της λίμνης General Carrera, που είναι τεράστια, εκτείνεται μέχρι την Αργεντινή. Έπεσε και φρέσκο χιόνι στα βουνά. Κοιτάξτε πάνω, είναι φορτωμένα.
Ωραίο τοπίο. Φανταστικό. Έχει τόσες εναλλαγές. Έχουμε δει λίμνες και ποτάμια με 200 διαφορετικά χρώματα. Και πολύ περισσότερες λαγούδες. Ο δρόμος και τα ποτάμια. Πολλά διαφορετικά χρώματα. Ναι. Και σχήματα. Βέβαια. Βάθη, λάδι. Είμαστε κοντά στο Puerto Rio Tranquilo, στη λίμνη General Carrera. Εδώ βρίσκονται τα περίφημα μαρμάρινα σπήλαια, Cavernas de Marmol, τα οποία είχα καημό να τα εξερευνήσω με το καγιάκ μου, ώστε να μπορώ να μπω μέσα και να τα δω με την ησυχία μου έτσι όπως θέλω. Ευτυχώς ο καιρός μας έκανε τη χάρη, γιατί εδώ βρέχει 5 μέρες την εβδομάδα, αλλά κανονίσαμε έτσι το πρόγραμμά μας ώστε να έρθουμε αυτές τις 2 μέρες που δεν βρέχει. Έβγαλε ωραία λιακάδα, έχει πολύ όμορφο καιρό, οπότε είναι ό,τι πρέπει για να δω αυτά τα απίθανα χρώματα των σπηλαίων. Έφτασα στα πρώτα σπήλαια. Κοιτάξτε εδώ σχηματισμούς. Απίθανο, έτσι. Κοιτάξτε τι έχει κάνει η διάβρωση και το νερό. Έχει σκάψει τους βράχους και έχει δημιουργήσει απίθανες μορφές. Για να δούμε τι έχει εδώ. Wow, απίστευτοι σχηματισμοί. Μπαίνεις από τη μια, βγαίνεις από την άλλη. Όπου δείτε τι έχει κάνει η διάβρωση και το νερό. Δεν το μετανιώνω που ήρθα με το καγιάκ μου κι ας είχα περιπέτειες. Ήρθε η σειρά μου να την πάθω κι εγώ. Έβαλα το drone να κάνει ένα κύκλο αυτόματα και ενώ νόμιζα ότι είναι πολύ ψηλά, ήρθε στην πλαγιά εδώ και χτύπησε και έπεσε. Ευτυχώς με τη λειτουργία που έχει, που σου δείχνει με το GPS που είναι,
Το βρήκα, αλλά είναι πάνω σε αυτήν την πολύ απόκρουση. Κοιτάξτε εδώ, σκαρφαλώνω εδώ και κανένα τέταρτο ανάμεσα σε πολύ πυκνή βλάστηση και ευτυχώς έχει λειτουργία που κάνει μπιπ και αναβοσβήνει τα φώτα του και έτσι το βρήκα. Είναι εδώ, πάνω στο κλαδί. Τώρα πρέπει να το πάρω και να δούμε τι ζημιά έχει. Να το κατάφερα, το έφτασα. Με μια πρώτη ματιά, εντάξει, μόνο οι προπέλες λίγο έχουν σπάσει στις άκρες, 2 προπέλες, δεν είναι τίποτα. Προπέλες έχω και ανταλλακτικές. Αλλά να δούμε αν έχει κάποια άλλη ζημιά, πρέπει να δοκιμάσω αν λειτουργεί. Και να δούμε τώρα πώς θα κατέβω από αυτήν την απόκρημη πλαγιά όπου ανέβηκα. Σε αυτήν εδώ την πλαγιά έπεσε το drone. Καταλαβαίνετε τι τράβηξα για να πάω να το πάρω. Με τέτοια ωραία μέρα που μας έκανε σήμερα, είπα να το εκμεταλλευτώ γιατί είναι σπάνια ευκαιρία αυτή εδώ πέρα. Το πρωί καγιάκ, το απόγευμα εντουράδα. Αυτή είναι η λεγόμενη ρούτα X728. Είναι μια διαδρομή που περνάει από παγετώνες, λίμνες, ποτάμια. Λένε ότι είναι πανέμορφη, οπότε θα την εξερευνήσω. Βλέπετε, είμαι ανάμεσα στα χιονισμένα βουνά. Ευκαιρία είναι τώρα γιατί από αύριο πάλι βροχές. Πονά και ο πρώτος παγετώνας. Εντυπωσιακός. Σε αυτά τα θεόρατα βουνά. Από καταράκτες εδώ. Από παντού νερά τρέχουν. Βέβαια έρχονται και με ελικόπτερο εδώ για να επισκεφτούν τους παγετώνες. Εδώ ο Ρίο Ενγκάνιο χύνεται στην λίμνη Γενεράλ Καρέρα. Κοιτάξτε κάτι οικισμούς στη μέση του πουθενά, Φάρμες έχει εδώ, έχει προβατάκια. Προβατές. Αυτές που τρως. Εδώ τα λένε κορδέρ, αυτά που τρως. Ναι. Πάντως με τέτοιο καιρό, εδώ δεν έμενα με τίποτα. Και αυτό είναι το καλοκαίρι τους. Άντε ξεκίνημα του φθινοπόρου.
Φανταστείτε πως είναι το χειμώνα μέσα στα χιόνια. Στην Παταγωνία υπήρχε το έθιμο να αφήνει ο κόσμος αποτυπώματα χεριών από τα μέρη από όπου περνούσε. Αυτά τα αποτυπώματα ήταν ή θετικά, όπως αυτό εδώ πέρα, ή αρνητικά, όπως αυτό εδώ. Δηλαδή που το χέρι είναι χωρίς χρώμα και γύρω-γύρω είναι το χρώμα. Τα παλαιότερα αποτυπώματα χρονολογούνται 3.000 χρόνια πριν, ενώ το έθιμο αυτό σταμάτησε περίπου το 17ο αιώνα. Ήρθε η ώρα να εγχειρήσω το Starlink. Πήγα σε ένα μάστορα, μου έκανε τις τρύπες που χρειάζομαι, γιατί δεν έχω μαζί μου τρυπάνι. Και τώρα θα κάνω εγώ την ηλεκτρονική εγχείρηση. Ευτυχώς έχω το κολλητηράκι μου, οπότε οι περισσότεροι αποσυνδέουν τελείως τα μοτέρ και η κεραία πάβει να προσανατολίζεται αυτόματα στους δορυφόρους. Δεν είναι απαραίτητο πλέον αυτό, γιατί τώρα πια ο Elon Musk έχει στείλει αμέτρητους δορυφόρους. Αλλά εντάξει, εγώ δεν θέλω να απενεργοποιήσω τελείως τα μοτέρ. Θα τα αφήσω, θα βάλω αυτόν το διακόπτη. Οπότε όταν έχουμε την κεραία στην οροφή θα τα απενεργοποιώ, για να μπορούμε να έχουμε την κεραία σε λειτουργία ακόμα και εν κινήσει. Θα την έχω επίπεδη και θα απενεργοποιώ από το διακόπτη τα μοτέρ. Επίπεδη για να είναι αεροδυναμική όσο γίνεται. Αλλά θα μπορούμε να βγάλουμε την κεραία από την οροφή αν παρκάρουμε κάτω από δέντρα, ας πούμε, για διανυκτέρευση. Τότε θα μπορώ να βγάλω την κεραία από την οροφή και να τη βάλω παραπέρα. Οπότε μετά από το διακόπτη ανάβω τα μοτέρ και προσανατολίζεται κιόλας προς τους δορυφόρους αν χρειαστεί. Έτσι θα έχουμε όλες τις δυνατότητες. Ήρθε η ώρα να το μαχαιρώσω. Θα κόψω το καλώδιο δικτύου. Πάει, αυτό ήτανε. Το κόψα. Τώρα πρέπει να... Εντάξει, θα πετάξω το περίσσιο. Θα το κρατήσω δηλαδή για επέκταση άμα χρειαστεί. Και θα βάλω κανονικά θωρακισμένα RJ45 για να μονιμοποιήσω την εγκατάσταση, να είναι συνέχεια το Starlink στην οροφή και το router σε μια γωνιά στο ντουλάπι μας. Ελπίζω να δουλέψει. Ευτυχώς που έχουμε στενό βανάκι και χωράει και σε τέτοιες γέφυρες. Ωραία, δεν είναι κρεμαστή? Σαν το Σαν Φρανσίσκο. Λίγο μικρότερη. Έχει και ωραίο χρώμα, σ' αρέσει? Άρα, χρώμα, ταιριάζει, φούρνα. Όχι, κοίτα, κουνιέται η γέφυρα. Κουνιέται η γέφυρα. Κοίτα, είναι κρεμαστή. Εντάξει, γράφει ότι είναι μέχρι 5 τόνους, οπότε είμαστε εντός των προδιαγραφών της. Δεν θα πέσουμε στο ποτάμι. Και όμως μέχρι τώρα δεν έχουμε πέσει. Ό,τι είπε το έκανε πράξη. Ορίστε. Μια χαρά. Αυτός είναι ο Ρίο Σίμψον. Όμορφα δεν είναι?
Βροχερός καιρός, αλλά όμορφο τοπίο. Και κάπου εδώ θα ράξουμε. Το μνημείο που βλέπετε από πίσω μου είναι για να τιμήσει τον δικτάτορα Πινοσέ, ο οποίος οραματίστηκε και ξεκίνησε το χτίσιμο αυτού εδώ του δρόμου, της Καρετέρα Αουστράλ, η οποία ενώνει απομακρυσμένες περιοχές της Χιλής, όπως αυτή εδώ η Κομόπολη. Για να φτάσει κανείς εδώ, συγκεκριμένα πριν τη Καρετέρα Αουστράλ, ήθελε 3 μέρες υπασία, από την Αργεντινή κιόλας. Ήταν τελείως απομακρυσμένες οι περιοχές και αποκομμένες από την υπόλοιπη Χιλή, οπότε, εντάξει, αυτό το initiative βοήθησε πολύ κόσμο. Και κατά διαβολική σύμπτωση αυτή η Κομόπολη εδώ ονομάζεται και Χούντα, Λα Χούντα. Αυτό είναι το σχολείο του μικρού οικισμού Σάντα Λουσία. Εδώ έρχονται τα παιδιά των λίγων κτηνοτρόφων και υλοτόμων κυρίως που ζουν σε αυτά τα μέρη. Φτάσαμε πάλι στο Σαϊτέν, εδώ που το καλοκαίρι, το Γενάρη, είχαμε βγει στον Ειρηνικό ωκεανό με το pack raft μας. Βέβαια τώρα βλέπετε ο καιρός είναι τελείως διαφορετικός και γι' αυτό είχαμε επιλέξει τότε να κάνουμε καγιάκ. Τώρα κάθε μέρα βρέχει. Αυτό είναι το καράβι που θα μας πάει μέχρι το νησί Τσιλοέ.
περάσαμε στο Τσιλοέ, βγήκαμε τώρα στο Κάστρο, την πρωτεύουσα του νησιού. Καλά, μην φανταστείτε, όλο το αρχιπέλαγος έχει 155.000 κατοίκους. Αυτός είναι ο καθεδρικός του Αγίου Φραγκίσκου στο Κάστρο. Αυτά είναι τα παλαφίτος, τα παραδοσιακά σπίτια του Τσιλοέ, τα οποία τα χτίζαν πάνω στο νερό, με τη βοήθεια στήλων βέβαια. Μάλιστα, επειδή μέχρι πρόσφατα δεν υπήρχαν δρόμοι στο νησί, οι κάτοικοι μετακινούνταν με κανό ή βάρκες, τις οποίες βλέπετε μέχρι σήμερα τις δένουνε στους στήλους αυτούς των σπιτιών τους. Με τέτοια γεωτρύπανα άνοιγαν τις τρύπες για να βάλουν τους στήλους. Έτσι έφτιαχναν τις παραδοσιακές τους βάρκες, οι οποίες ονομάζονται Ντάλκα, και από αυτές πήρε το όνομά της και η Κομόπολη, η Νταλκάουε. Να, εδώ παραδοσιακά ντύνονται με αυτές τις κάπες που τις πλέκουν εδώ τοπικά. Όμορφες δεν είναι? Να, αυτή είναι μία από τις παραδοσιακές θεότητες της μυθολογίας του Τσιλοέ. Κατά παράδοση στο Τσιλοέ χρησιμοποιούν αυτά τα μικρά σανίδια που η μία σειρά καλύπτει την άλλη και έτσι σχηματίζεται ο εξωτερικός τοίχος των σπιτιών. Πάμε σε ένα από τα άλλα νησάκια του αρχιπελάγου, το Κιντσάο. Είναι πολύ κοντά στο μεγάλο νησί του Τσιλοέ. 10 λεπτά διαδρομή, αυτό εδώ είναι.
Το αρχιπέλαγος Τσιλοέ φημίζεται για τους ιστορικούς και αριστουργηματικούς ξύλινους ναούς του. Στο σύνολό τους φτάνουν τους 150, ενώ αρκετοί από αυτούς έχουν κηρυχθεί ως μνημεία παγκόσμιας κληρονομιάς από την UNESCO. Εδώ παντού στις πόλεις έχουν και αυτά τα σήματα που δείχνουν πού να τρέξει ο κόσμος σε περίπτωση που έρχεται τσουνάμι, γιατί είναι ένας πραγματικός κίνδυνος, έτσι. Στη Χιλή γίνονται συνέχεια σεισμοί και αυτός που έγινε το 2010 ήταν από τους ισχυρότερους που έχουν υπάρξει, οπότε το τσουνάμι που δημιουργήθηκε έφτασε μέχρι την Χαβάη και την Ιαπωνία. Αυτός εδώ ναός στο Ατσάο είναι ο παλαιότερος που σώζεται μέχρι σήμερα στο αρχιπέλαγος Τσιλοέ, αφού χρονολογείται από το 1740. Μάλιστα, για να στηριχθούν αυτά τα σανίδια, αντί για μεταλλικά καρφιά, χρησιμοποιούνταν ξύλινα καρφιά. Είναι το μικρό χωριουδάκι Σαν Χουάν. Πολύ ήσυχο και συμπαθητικό. Εδώ βλέπετε να φυγούν σκαριά με τον παραδοσιακό τρόπο. Ο ναός στο Τεναούν είναι ο πιο ιδιαίτερος που έχουμε δει στο αρχιπέλαγος Τσιλοέ. Βλέπετε έχει ασυνήθιστα χρώματα και είναι αρκετά εντυπωσιακός. Αυτός είναι ο ναός στο χωριουδάκι Κολό. Εκεί έχει αυτό το μικρό νησάκι, το Αουκάρ, το οποίο συνδέεται με το υπόλοιπο νησί με αυτήν τη ξύλινη γέφυρα. Πάμε να το εξερευνήσουμε. Η
Χιλή είναι ο δεύτερος μεγαλύτερος εξαγωγέας σολομού στον κόσμο, μετά την Νορβηγία, οπότε είναι γεμάτη ιχθυοκαλλιέργειες και το έχουν παρακάνει τόσο πολύ που προέκυψε μια ασθένεια και έτσι αποδεκατίστηκαν οι σολομοί, αλλά τώρα επεκτείνονται και σε άλλα μέρη οι ιχθυοκαλλιέργειες προκειμένου να συνεχιστεί η βιομηχανία αυτή. Ειδικά εδώ στην Παταγωνία είναι πολύ εξαπλωμένες οι ιχθυοκαλλιέργειες, γιατί τα κρύα νερά του Ειρηνικού ωκεανού ευνοούν και επίσης καλλιεργούν και οστρακοειδή. Αυτό είναι το κεμτσί. Τώρα έχει άμποτη, οπότε βλέπετε αρκετά σκάφη έχουν προσαράξει. Σήμερα ξυπνήσαμε με έναν από τους πιο ισχυρούς ανέμους που έχουμε συναντήσει. Το βανάκι κουνιότανε λες και το έπιαναν από δεξιά και από αριστερά και το τράνταζαν. Βλέπετε, δεν ξέρω αν φαίνεται πόσο μανιασμένα κουνιούνται τα δέντρα. Έχει πραγματική θύελλα, δηλαδή είναι 10 μποφόρ σίγουρα. Ήμασταν και κοντά στη θάλασσα και φαίνονταν τα κύματα, ήταν απίστευτο. Βλέπετε έχει και πεσμένα κλαδιά, οπότε οδηγάω αργά γιατί αν πέσει την ώρα που περνάμε κανένα κλαδί θα μας κάνει ζημιά. Και ειδικά όταν ο άνεμος είναι πλάγιος, το βανάκι πηγαίνει όπου να είναι. Εδώ βλέπετε έχει πέσει δέντρο και από ό,τι μας λένε έχει και άλλα δέντρα παρακάτω και δεν περνάει ο δρόμος. Άρα πρέπει να γυρίσουμε πίσω, μας είπανε. Για να καταλάβετε γιατί θύελλα μιλάμε, κοιτάξτε εδώ τι δέντρα ξεπατώθηκαν. Πρώτη φορά βλέπω τόσο μεγάλα δέντρα με τόσο τεράστιες ρίζες να έχουν πέσει έτσι. Ακόμα και μέσα στην πόλη βλέπετε πολλά καλώδια έχουν κοπεί και αρκετοί δεν έχουν ρεύμα όπως μας είπαν. Αυτό το τεράστιο πιάτο, το περίεργο που βλέπετε μπροστά μου, λέγεται κουράντο. Είναι η παραδοσιακή σπεσιαλιτέ του αρχιπελάγου Τσιλοέ. Αποτελείται από πάρα πολλά πράγματα. Έχει κρέας, έχει στρίδια, μύδια, πατάτα, κάτι περίεργο σε ζελατίνα που δεν ξέρω τι είναι, λουκάνικο, εδώ κάτι σάλτσες φανταστικές. Το κουράντο είναι το παραδοσιακό πιάτο των νησιών Τσιλοέ, αλλά έχει πολυνησιακές ρίζες. Εγώ πήρα ένα σεβίτσε σολομού που είναι η μοντέρνα προσθήκη στο αρχιπέλαγος Τσιλοέ για να αξιοποιήσουν τα ψάρια δεύτερης διαλογής που μένουν εδώ πέρα από τις ατελείωτες ιχθυοκαλλιέργειες σολομού. Να, αυτό δείχνει τη μυθολογία του αρχιπελάγου Τσιλοέ. Είναι οι θεότητες Κακάι Βιλού και Τεντέν Βιλού, το φίδι της θάλασσας και το φίδι της στεριάς που μάχονται. Κέρδισε τελικά το φίδι της στεριάς. Αλλά το φίδι της θάλασσας πρόλαβε να γεμίσει τον τόπο νερό, οπότε έκανε το Τσιλοέ νησιωτικό μέρος.